Τα θέλει όλα γι' αυτό, ναι. Βλέπεις ότι δεν είναι σε θέση να κάνει κανένα βήμα να ξεπεράσει την ιδιοτέλεια. Έτσι, τι ωραία λέξη αυτή, ιδιοτέλεια. Έτσι, το τέλος είναι ο εαυτός, είναι ίδιον το τέλος, δικό μου. Εγώ έχω δικό μου σκοπό. Αυτό συμβαίνει παντού και στην οικογένεια και στα παιδιά. Πολλές φορές λέμε, τα παιδιά σήμερα δεν μας ακούνε. Και λέω στους γονείς, γιατί δεν μας ακούν τα παιδιά άραγε? Γιατί δεν τα ακούμε κι εμείς βαθύτερα, τι θέλουν και ποιοι είναι και τι θέλουν και πώς ακριβώς αισθάνονται τα πράγματα. Μήπως και εμείς τα θέλουμε ιδιωτελώς τα παιδιά μας? Να κάνουμε αυτό το οποίο θέλουμε εμείς δια των παιδιών. Και έτσι θα κάνεις εσύ, έτσι θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις το άλλο. Έτσι, βιασμοί ψυχών. Βιασμοί ψυχών, πολλοί γονείς. Ή ποιον θα παντρευτείς, ή ποια θα παντρευτείς, αν δεν θα παντρευτείς, εκεί μετά χαμός, μην τυχόν το παιδί κάνει παρενάσα και δημιουργούμε ένα δυστυχισμένο παιδί και αυτή η δυστυχία αντανακλά μετά σε εμάς και του λέμε του παιδιού, είσαι αχάριστος διότι εγώ σου δώσα και σου δώσα. Ναι, μου έδωσες, αλλά μου έδωσες ιδιωτελώς. Καταλάβατε, ιδιωτελώς. Και οι πολιτικοί ιδιωτελώς μας δίνουνε. Όταν θα έρθουν τώρα οι εκλογές σε λίγο θα δείτε, ξεχνάμε και το χρέος, θα το ξεχάσουμε και την αυτή, διότι έχουμε κλέψει προηγουμένως από το λαό τα πάντα, τώρα τα έχουμε εύκολα, τα δώσουμε μερικά, όχι πολλά βέβαια, εντάξει. Παίρνεις 10, δίνεις 1, αλλά δίνεις όμως την κρίσιμη στιγμή στον απελπισμένο να δώσεις 1, έστω και 1, ξέρουν αυτοί. Τη δημιουργεί την ελπίδα, του δώσεις κι άλλο. Δεν θα του ξαναδώσεις τίποτα βέβαια. Την ελπίδα του την έδωσες. Είναι όλα τόσο καλά μελετημένα. Τόσο καλά.